ποια μηχανή, νομίζω είναι με το Game Maker, κάπως έτσι λέγεται. Πράγμα το οποίο με έχει ψήσει να φτιάξω εγώ κάτι από παιχνίδι, αλλά όχι, δεν έχω αρκετό λεπτό χρόνο, δυστυχώς. Αν και θα ήθελα. Από ό,τι έχετε δει, έχω γίνει αρκετά καλός. Και εδώ πέρα, χιλιάδες κουνέλια, τα οποία κυνηγάνε τον φίλο σας. Εν τω μεταξύ, μερικές παγίδες, όπως αυτή που είναι στο ακριβώς από κάτω σκαλιά από αυτό που είναι πολύ καλά μεταφιεσμένες σε κάτι άλλο, ξέρω, σε έναν κατάσκοπο που έχει έρθει από την υγιεινή ή κάτι τέτοιο. Μπορεί να μην τις δείτε. Και πεθαίνω. Λοιπόν, έχω φτάσει στο 22%. Αν δεν τα save σας, σε περίπτωση θέλετε να σώσετε, πέφτετε εδώ πέρα κάτω και εμφανίζετε από την πάνω πλευρά. Βασικά το πρώτο μου save νομίζω είναι το καλό. Οπότε ας πάμε. Είναι διαφορετικά μόλις έρθει το save μου. Καλό είναι να κοιτάτε που πηδάτε. Δηλαδή μην κάνετε τις ταρζανιές που κάνω εγώ, γιατί έχω παίξει ξέρω αυτό το επίπεδο γύρω στις 8 φορές, ξέρω κάτι τέτοιο. Σκάσα. Έτσι. Αυτό πράγμα μαθαίνουν τα κουνέλια. Εντάξει, κάποια στιγμή είχα κουνέλιο, οπότε το όποιος παιδί δεν είμαι ζωοφιλός, καλά να πάθει. Εδώ. Όχι! Όχι! Τόιν τόιν. Εντάξει, ξεκινάει το παιχνίδι. Κοίτα. Εντάξει, τουλάχιστον αυτή η νυχτερίδα έχει το ένστικτο της αυτοσυντήρησης. Λοιπόν, βρίσκεται αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Και σας λέει τύψα ότι δεν είναι το Dark One αυτό, είναι ο Puppet Master. Δηλαδή και καλά ότι αυτοί που χειρίζονται τα κουνέλια. Το οποίο μοιάζει σαν ένα τεράστιο μυαλό το οποίο έχει πόδια. Και εδώ είναι η πρώτη δυσκολία του παιχνιδιού. Λοιπόν, για να νικήσετε αυτό το πράγμα κάνετε το εξής. Πιάνετε τη γωνία, πυροβολάτε ένα κάτω, πυροβολάτε ένα πάνω, πυροβολάτε ένα κάτω και ουσιαστικά φαντάζομαι ότι το πιάσετε όλο σκηνικό. Το θέμα είναι ότι το shotgun το οποίο έχετε δεν πάει αρκετά γρήγορα, με αποτέλεσμα ότι σε περίπτωση που χάσετε το πρώτο, απλά κατά πάσα πιθανότητα δεν έχετε κάτσει. Λοιπόν, και μόλις πάρω μια πουτίνγκα. Και πάλι καλά που έκανα save. Και μόλις έχασα ξανά για 108η φορά, λίγο μου πάμε λίγο στο γρήγορα. Πήγε. Όχι φίλε. Εντάξει, οκ, λίγο μια στιγμή να χάσω για να το ξανακάνω normal, γιατί αποκλείεται να πέρασε και το σημείο. Όχι, θέλω να χάσω, δεν φτάσω από κάτω, ευχαριστώ. Λοιπόν, δεν ξέρω τι ανάλυση θα τρέχει αυτό το παιχνίδι. Βασικά έχει να το κάνετε full screen, απλά το πρόγραμμα που χρησιμοποιώ το Fraps, για όσους με ρωτάτε συνέχεια. Τέλος πάντων έχει μια αλλεργία σε αυτό το παιχνίδι, οπότε τα πράγματα δεν είναι τόσο εύκολα. Και πάμε να ξανακάνω μία την... Αυτή η νυχτερίδα πάντα έτσι είναι. Έτσι, δώσε μου τα λεφτά σου. Τα λεφτά σου είναι η ζωή σου. Έκανα πως αυτά και τα δύο. Εντάξει, αυτή τη φορά δεν έκανα λίγο πιο δεξιά. Εν τω μεταξύ υπάρχουν πολλοί τερματισμοί σε αυτό το παιχνίδι. Βασικά υπάρχει ένας κρυφός τερματισμός, δεν υπάρχουν πολλοί τερματισμοί, συγγνώμη. Ο Γιάτς είναι από τους τύπους του αρέσει η ιστορία να έχει αρχή, μέση και τέλος και αυτό το συμπαθώ πάρα πολύ ειδικά σε έναν άνθρωπο όταν γράφει κάτι. Και εδώ πέρα δεν είναι το μέρος να κουνέλια, ναι. Ωραία. Έλα εδώ. Και μόλις την κάτσαμε. Όχι, περίπτωση είμαστε ακόμα ζωντανοί. Και αυτό το καλοκαίρι, λιωμένο παγωτό, κολλάει στο χέρι. Πουτίνγκα! Ναι, φέραμε την πουτίνγκα. Ιερή πουτίνγκα της πουτίνγκίασης. Ώστε φόβο με αγχώνουν αυτά τα πράγματα. Εν τω μεταξύ αυτός είναι ο πρώτος εχθρός από την καταλαβαίνω που θα συναντήσεις στο παιχνίδι. Και υπάρχουν πολύ χειρότερα πράγματα, φέρτε πουτίνγκα. Πολύ χειρότερα πράγματα που θα δείτε. Λοιπόν, αυτός εδώ πέρα είναι... A long way from your arsenal. Ουσιαστικά και αυτός είναι από το Spirit Kingdom, όπως είναι και λέγεται Magnus, όπως βλέπετε. Και η Ρεμπέκα, η οποία έχει πει μαζί σας, έχει ουσιαστικά δώσει τις δυνάμεις της σε εσάς και ουσιαστικά νικώντας τόσα πράγματα παίρνετε ένα λουκάνικο. Βασικά όχι, μαύρη πουτίνγκα. Το οποίο είναι συν ένα maximum health.
Δεν το πιστεύω. Καλά είναι μεταξύ. Μερικά στιγμή είναι τόσο δύσκολα που απλά είναι... Πέθανε για να μας φέρουν και την πουτίκα. Η πουτίκα θα μας σώσει! Ο ιερή πουτίκα. Πουτικία σας. Come on. Όχι. Δεν το προλάβαμε, όχι το προλάβαμε σε just. Έλα που δεν ψήνεσαι να πεθάνεις, πάνω να θεμάσαι. Όχι! Ωραία. Και βρίσκεσαι εδώ πέρα στο Divine. Είναι ανάμεσα στο Spirit Kingdom και εδώ πέρα είναι το κακό Kingdom. Το οποίο δεν σε αφήνει. No, we can't go this way, this is a dark realm. Εντάξει, τέλος. Λες και εσύ. Λοιπόν, εδώ πέρα μαθαίνετε το εξής. Ότι υπάρχει αυτό το πράγμα εδώ πέρα το οποίο δεν μπορείτε να σπάσετε αν δεν έχετε την ιερή τέλος πάντων δύναμη. Χρειάζεται Spirit Magic δηλαδή. Για να πάρετε το Spirit Magic σας λέει η τύπισσα ότι πρέπει να την ακολουθήσετε και να πάρετε το Spirit Magic. Το οποίο είναι από εδώ πέρα κάτω. Αν θυμάμαι καλά, ναι, θυμάμαι καλά γιατί σε παίξει τόσο ώρες αυτής της πίστης είναι πραγματικά δύσκολο το παιχνίδι. Δηλαδή, μόνο και μόνο το shotgun έχει τόσο αργό reload time. Είναι απλά τραγικό. Όχι, από πάνω. Γιατί να είμαι τόσο κακός σε αυτό το παιχνίδι. Εδώ εντάξει, ναι, δεν μπορώ να πάω πάνω. Γιατί δεν έχω πάρει ακόμα τα... Τέλος πάντων. Οκ, ας δοκιμάσουμε να το κάνουμε αυτό. Όχι! Καρφιά από κάτω. Τα καρφιά δεν μας αρέσουν. Και μόλις το φέιλα και πάμε πάλι από την αρχή. Εντάξει, δεν έκανα save game. Ούτε καν. Δεν ψήθηκα. Δεν γουστάρω, αδερφέ. Θα πεθάνω τώρα για να το ξανακάνω αυτό.